In arrivo il 991. E aqui é de onde saem os cruzeiros e o barco para hoje. Logo μικρό γιατί το βλέπω ήδη. Essa que era a minha curiosidade, como é que é aqui. Mas é aquilo que você falou que aqui era Suécia. Το άλλο ήταν 992, αυτό είναι 991. Και τι σημαίνει executive δεν είναι σαν λεωφορείο, θαλασσιο Μόνο καλό γραμμή. Μπορείτε να πάω. Το έχω δει, έχω να παγώνω πέρα που είναι το θέατρο, φαίνεται την όπερα εκεί, από δει παγώνω στη θάλασσα. Αλλά δεν νομίζω να είναι και πολύ πολλά. Αλλά απλά παγώνω και είναι πράγμα. Ναι, και πατάς πάνω. Vediamo, se no ci butto fuori.